ελεύθερη πολιορκημένη είναι ένα από τα κορυφαία ποιητικά έργα του Διονύσιου Σολομού. Πρόκειται για ένα έργο ζωής που το δούλευε πάνω από 20 χρόνια, χωρίς ωστόσο να το ολοκληρώσει. Ο Σολομός έγραψε 3 διαφορετικά σχεδιάσματα, ενώ το ποίημα εμφανίζεται με 4 διαφορετικούς τίτλους. Α το Μεσολόγγι, Β η αδελφοποιητή, Γ το χρέος και Δ ελεύθερη πολιορκημένη. Θέμα του ποίηματος είναι τα γεγονότα της δεύτερης πολιορκίας του Μεσολογγίου, που διήρκησε από τις 15 Μαρτίου 1825 έως 10 Απριλίου 1826. Κυρίως προβάλλονται οι 15 τελευταίες ημέρες από τη μάχη της Κλίσοβας μέχρι την απεγνωσμένη και ηρωική έξοδο την παραμονή των Βαΐων, που αποτελεί την υψηλότερη και αποφασιστικότερη στιγμή της Επανάστασης. Οι ελεύθεροι πολιορκημένοι του Σολομού ξεπερνούν όλα τα ψυχικά και υλικά εμπόδια, πείνα, έλλειψη πολεμοφοδίων, νικούν τον πειρασμό που τους δημιουργεί η ομορφιά της ανοιξιάτικης φύσης και έχοντας πλήρη συναίσθηση της αξίας της ζωής, αποφασίζουν ή να ελευθερωθούν ή να πεθάνουν. Το συγκεκριμένο έργο μελοποιήθηκε πολλές φορές από άξιους συνθέτες. Σήμερα θα το ακούσουμε σε μελοποίηση του Γιάννη Μαρκόπουλου. Η επιλογή των στίχων έγινε από τον ίδιο τον συνθέτη. Ο Σολομός έδωσε αυτή τη συμβουλή στον εαυτό του. Κάμε ως το μικρός κύκλος, μέσα στον οποίο κινιέται η πολιορκημένη πόλη, να ξεσκεπάζει στην ατμόσφαιρά του τα μεγαλύτερα συμφέροντα της Ελλάδας, για την υλική θέση όπου αξίζει τόσο για εκείνους όπου τη θέλουν να την βαστάξουν, όσο για εκείνους όπου θέλουν να την αρπάξουν, και για την ηθική θέση τα μεγαλύτερα συμφέροντα της ανθρωπότητας. Και ούτω τρόπος η υπόθεση δένεται με το παγκόσμιο σύστημα. Ιδες το Προμηθέα και εν γέννη τα συγγράμματα του Εσχύλου. Ας φανεί καθαρά η μικρότης του τόπου και ο σιδερένιος και ασύντριφτος κύκλος όπου την έχει κλεισμένη. Και ούτω τρόπος από τη μικρότητα του τόπου, ο οποίος παλεύει με μεγάλες ενάντιες δύναμες, θελιεύουν οι μεγάλες ουσίες. Τότε σε ταραχτήκανε τα σωθικά μου και έλεγα πως ήρθε η ώρα να ξεψυχήσω. Και βρέθηκα σε σκοτεινό τόπο και βροντερό, που εσκυπτούσε σαν κλονή στάρι στο μήλο που αλεύδια γλίγορα. Αλλά δεν έβλεπα μήτε το κάστρο, μήτε το στρατόπεδο, μήτε τη λίμνη, μήτε τη θάλασσα. Μαυρίλα και πίσα γεμάτη λάμψη. Ήψωσα τα χέρια μου, τα μάτια μου να κάνω δέηση. Γυναίκα με φόρεμε μαύρο, σαν του λαγού το αίμα, και με φωνή που με φαινόταν πως νικάει την ταραχή του πολέμου, άρχισε. Το χάραμα πήρα του ήλιου τον δρόμο. Κρεμώντας τη λύρα, τη δίκαιη στον νόμο. Και από όπου χαράζει, ως όπου πηχά, παράμερα στέκει ο άντρας και κλαίει. Αργά το τουφέκι σηκώνει και λέει. Σε τούτο το χέρι τι κάνεις εσύ? Ο εχθρός μου το ξέρει πως μου είσαι βαρύ.
σπυράκι στου πόνου τη γη. Και βρίσκει σπυράκι και μάνα φωνή. Γρικούνο ταράζει του εχθρού τον αέρα.
Δήμαρχος ξάφνα απομακρύνεται από τον κύκλο όπου είναι συναγμένη η Συμβούλιο για το Γιουρούσι, γιατί τον επλάκωσε η ενθύμηση, τρομερή εις εκείνη την ώρα της άκρας δυστυχίας, ότι εις εκείνο το ίδιο μέρος, εις τις λαμπρές ημέρες της νίκης, είχε πέσει κοπιασμένος από τον πολεμικόν αγώνα και αυτού επρωτάκουσε από τα χείλη της αγαπημένης του τον αντίδαλο της δόξας σου, η οποία έως τότε έχει μείνει άγνωστη στην απλή και ταπεινή ψυχή του. Ο δρόμος σου γλυκός και μοσχοβολισμένος, στην κεφαλή σου κρέμεται ο ήλιος, μαγεμένος. Παλικαρά και μορφωνιέ, γεια σου καλέ χαρά σου. Άκου, νησιά, στεριές της γης, εμάθαν το όνομά σου. Εδώ είναι χρία να κατεβώ, να σφίξω το σπαθί μου, πριν όλοι χάσουν τη ζωή και εγώ όλη την πνοή μου. Να μείνεις χώμα πατρικό για μισητό ποδάρι, η μαύρη πέτρα σου χρυσή και το ξερό χορτάρι. Κοίταξα γρήγορα γοργά, αχ πού είναι ο δοξασμένος. Γύρωσα, ήτεψα ματιές, αχ πού είναι ο πενεμένος. Θύρες, ανοίξτε ολόχρυσες για τη γλυκιά ελπίδα. Ένας των Ελλήνων πολεμαρχών σαλπίζει κράζοντας τους άλλους σε συμβούλιο και η σβησμένη κλαγίω που βγαίνει μέσα από το αδυνατισμένο στήθος του, φτάνοντας στο εχθρικό στρατόπεδο, παρακινεί έναν αράπη να κάνει ό,τι περιγράφουν οι στίχοι 4 έως 12. Ο τρίσβαχος εθέρας, ο λίγο φως και μακρινός σε μέγα σκότος κέρμο.